εν πάση περιπτώσει, προαναγγέλλεται ως παταγώδης, λόγω του προσώπου που θα πρωταγωνιστήσει, του Υπουργού Άμυνας εννοώ, αυτή η συζήτηση στη Βουλή για αυτό το περίφημο θέμα με τον κύριο Καμένο και τις επικοινωνίες του στη φυλακή. Εσείς και πολιτικά και νομικά, τι είναι, πόσο σημαντικό εκτιμάτε ότι είναι αυτό το θέμα, ή έχει δίκιο η κυβέρνηση που λέει ότι στο κάτω-κάτω δεν έκανε τίποτα αντιθεσμικό? Άκουσε έναν κατηγορούμενο που δεν απαγορεύεται να επικοινωνεί με τον έξω κόσμο και τον παρέπεμψε στη δικαιοσύνη. Ναι, κοιτάξτε, είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα που από τη στιγμή που η εισαγγελέας του Αριού Πάγου ή η πρόεδρος του Αριού Πάγου, δεν θυμάμαι, ζήτησε να γίνει έρευνα, κάποια στιγμή η έρευνα θα καταλήξει. Αυτό που ερευνάτε είναι η διάπραξη από Υπουργό Ποινικών Αδικημάτων. Ποιο είναι το ποινικό αδίκημα? Πώς είπατε? Λέω, ποιο είναι το ποινικό αδίκημα? Είναι ο μισός ποινικός κώδικας. Είναι η ηθική αυτουργία σε κατάχρηση εξουσίας. Οι δύο συγκεκριμένοι άνθρωποι, οι οποίοι λειτουργήσαν εξωθεσμικά, πιέζοντας τον κατάδικο να καταθέσει επιπλέον μαρτυρία σε βάρος άλλου. Με σκοπό να βλάψουν τον άλλο. Είναι η παράβαση καθήκοντος. Είναι η ηθική αυτουργία σε όλα τα δικήματα που σχετίζονται με την ψευδορκία. Είναι όλη η λογική που διέπει την λειτουργία των φυλακών, γιατί επικοινωνεί με κινητό τηλέφωνο παρανόμως. Αυτό δεν επιτρέπεται. Σύμφωνα. Ναι. Είναι όλη η θεσμική διάσταση του βουλευτή και του υπουργού, όπως συμπυκνώνονται στον όργο που δίνει. Και αυτά όλα δεν είναι τυχαία. Δηλαδή συνεπάγονται συνέπειες σε νομικό επίπεδο. Και έχω καταγράψει σε σαββατιάτικο κείμενό μου το πλήρες νομοθετικό πλαίσιο που διέπει αυτή τη συμπεριφορά, που είναι παράνομη συμπεριφορά και η οποία ερευνάται από τον Άριο Πάγο. Πια με παραγγελία του Αριού Πάγου, δεν θυμάμαι του εισαγγελέου ή της Προεδρίας. Πάμε τώρα να δούμε. Η αντίρρηση είναι ότι ακόμη και αν έχετε δίκιο θεσμικά, δηλαδή αν όντως θεσμικά είναι προβληματική η συμπεριφορά του Υπουργού, η κυβέρνηση απαντάει ναι, αλλά τι κακό. Πήγαν νομικά, ναι. Το θεσμικό δεν περιέχει και το πολιτικό. Ναι, το πολιτικό λέει ότι εν πάση περιπτώσει του είπε να πει την αλήθεια. Δεν του είπε να κρύψει κάτι. Δεν υπάρχουν αυτά, ακούστε. Γιατί άκουσα σήμερα το πρωί, καταρχάς έχουν διακινηθεί δύο ψέματα. Μάλλον δύο απόπειρες να αλλάξει ο διάλογος και να πάει αλλού. Πρώτα απ' όλα, δεν φέρετε να δώσουμε τη μάχη κατά των ναρκωτικών? Μα το πλοίο με το συγκεκριμένη ποσότητα ηρωίνης εντοπίστηκε επί Υπουργείας Βαρβιτσιώτη, αν δεν κάνω λάθος. Και ξεκίνησαν οι διαδικασίες. Συμφωνούμε προφανώς. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Πρέπει να δοθεί μάχη κατά των ναρκωτικών. Τώρα δεν ξέρω αν ο ΣΥΡΙΖΑ τη δίνει με επάρκεια και ποιες είναι οι θέσεις του για τα ναρκωτικά. Αλλά εν πάση περιπτώσει συμφωνούμε μας εδώ με τον κυβερνητικό εκπρόσωπο και τον πρωθυπουργό και όποιον θέλετε. Αλλά είναι άλλο θέμα. Δεύτερο ψέμα. Μα τι έγινε? Επικοινώνησε και του είπε να υποστηρίξει την αλήθεια. Πώς επικοινώνησε για να του πει να πει την αλήθεια? Δια του τρόπου αυτού σας είπα τι παραβιάζεται δια του τρόπου αυτού. Και αν το περιεχόμενο της συνομιλίας είναι αυτό που λέει ο κατάδικος, τότε δεν επικοινώνησε για να του πει να πει την αλήθεια. Τον επικοινώνησε για να του πει τι να πει. Και τρίτον, σημερινό, το άκουσα από τον κυβερνητικό εκπρόσωπο στο Sky. Ναι. Είπε γιατί δεν μπορεί ένας πολιτικός, ένας άνθρωπος νόμιμος, υπουργός, βουλευτής, επαγγελματίας να επικοινωνεί με ένα κατάδικο? Μπορεί. Αλλά με τις διαδικασίες που ορίζει ο νόμος. Φανερά, διαφανώς, χωρίς κινητά, τα κινητά απαγορεύονται, με άδεια των φυλακών, δηλαδή δεν μπορείτε εσείς να πάτε, εγώ ως βουλευτής, θέλω να δω πώς πηγαίνει η υγεία του Ξηρού, λέμε τώρα. Να πάω στα πιο δύσκολα θέματα για να δείτε ότι δεν τα αποφεύγω. Πρέπει να κάνω αίτηση στις φυλακές, δεν είναι δικαίωμά μου να μπαίνω μέσα και να βγαίνω, να επικοινωνώ με ποιον θέλω και αν του λέω τι θέλω. Τρία λοιπόν επιχειρήματα αλλαγής της φοράς του διαλόγου και απόπειρας να θολωθεί η ατμόσφαιρα, που έχουν αποτύχει και τα τρία, γιατί ο κόσμος γελάει με αυτά. Η Βουλή σήμερα θα επιδιώξει μέσω από τον κοινοβουλευτικό έλεγχο, για τη δικιά μας παρέμβαση κάναμε συγκεκριμένη σε ανώτατο επίπεδο εσωκομματική και ενδοκοινοβουλευτική λειτουργία και καταλήξαμε συλλογικά σε αυτό που κάνουμε εμείς. Προσπαθούμε να τους πούμε ότι αφήστε τα αυτά και πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα. Το θέμα είναι τι έκανε ο Υπουργός και το θέμα, κύριε Τσίμα, είναι τι κάνει το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Θέλω να επισημάνω τη σιγή του αναπληρωτή Υπουργού. Ο αναπληρωτής Υπουργός δεν μιλάει. Ναι, μιλάει ο Υπουργός. Αυτός όμως είναι αρμόδιος για τη διαφθορά. Εάν λόγου χάρη
την αυτουργία της κατάχρησης εξουσίας έκανε ο λιμενικός υπάλληλος, γιατί η ηθική αυτουργία φέρεται να έχει κάνει ο κύριος Καμένος. Την αυτουργία την έχει κάνει ο ίδιος, δηλαδή έπραξε το αδίκημα δηλαδή της κατάχρησης πρώτα απ' όλα ο λιμενικός. Έπρεπε να έχει κινηθεί δικαιοσύνη εναντίον του ή το σώμα εναντίον του. Δεύτερον, λέγεται, δεν μπορώ να το ξέρω, ότι η συγκεκριμένη εισαγγελική λειτουργός παρέμβει τα καθήκοντά της, εισπίδησε στα καθήκοντα άλλου και παρανόμως διεξήγαγε μια εντός εισαγωγικών έρευνα. Ως προς αυτό, ο Υπουργός κατά της διαφθοράς, αναπληρωτής Υπουργός, τι λέει? Έχουμε δηλαδή μια σιγή του φυσικού πολιτικού προϊσταμένου αυτών των ενεργειών, που τη θεωρώ εύγλωτη τη σιωπή αυτή. Αντιθέτως, έχουμε μια παρέμβαση του κ. Κοντονή για άλλα θέματα όμως. Εδώ λοιπόν θα τον ρωτήσει ο κ. Παπαθεοδόρου το απόγευμα, και αν χρειαστεί και εγώ, γιατί είμαι και εγώ σήμερα στο κοινοβουλευτικό, θα τον ρωτήσει ο κ. Παπαθεοδόρου, θα του πει, για πες μας τι έγινε από το Υπουργείο Δικαιοσύνης για όσα υπόλοιπα έχουν ακουστεί. Πώς παρεμβήκατε, ασκώντας τα καθήκοντά σας, όχι παρανόμως? Άρα λοιπόν έχουμε, κύριε Τσίμα, ένα σύνολο θεμάτων που αφορούν την κυβέρνηση. Έχουμε ένα σύνολο θεμάτων τα οποία φορτώθηκε στην πλάτη του ο ίδιος ο κύριος Τσίπρας. Να θυμίσω ότι ο κύριος Καμένος έχει πει μια-δύο κουβέντες για το θέμα. Ο Πρωθυπουργός σε Υπουργικό Συμβούλιο εν συνεδριάσει, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος που καλύπτει φυσικά το σύνολο των κυβερνώντων, υπουργών και πρωθυπουργού, και μια σειρά από άλλοι υπουργοί. Λοιπόν, το θέμα έχει αναχθεί σε πολιτικό επίπεδο στον ίδιο τον Πρωθυπουργό, που είναι πια στο έλεος των γεγονότων και των αποκαλύψεων. Γιατί δεν ξέρει κανείς τι θα βγει γύρω από αυτό και δεν μπορεί κανείς μας να πει, ούτε εσείς ούτε εγώ. Εγώ πάντως κυρίως δεν μπορώ να πω αν τελειώσαμε ή αν έχει κι άλλο, γιατί μπορεί να έχει κι άλλο. Συνεπώς, αυτή η κυβέρνηση είναι στο έλεος των γεγονότων και θεωρώ συναφή με τη δυσκολία που έχει δημιουργηθεί, κυρίως τώρα, αλλά και με δείγματα στο πρόσφατο παρελθόν, την παρέμβαση του Πρωθυπουργού, που αποδεικνύεται ότι δεν διαθέτει συναισθηματική νοημοσύνη, απευθύνθηκε στη Δημοκρατική Συμπαράταξη και μας ζήτησε συνεργασία του χρόνου. Ναι, αν είναι δυνατόν. Ναι. Ας πούμε αυτό για τελευταία κουβέντα, γιατί λέει ο κύριος Τσίπρας, σας καλεί, λέει, ελάτε να αρχίσουμε να κουβεντιάζουμε τι θα κάνουμε και αν μπορούμε να συνεργαστούμε όταν τελειώσουν τα μνημόνια, προφανώς μετά τις επόμενες εκλογές. Και ρωτώ κι εγώ, γιατί είναι κακό? Όταν τελειώσουν τα μνημόνια, είναι το μνημόνιο αυτό, και κατά την λογική της κυβέρνησης δεν υπάρχει τέταρτο, τελειώνει τον Ιούλιο του 2018. Ναι. Δεν έχουμε εκλογές ακόμη. Είναι πάρα πολύ ύποπτη αυτή η προσπάθεια του Πρωθυπουργού, που γίνεται, σας λέω, παρέχοντας απόδειξη ότι δεν διαθέτει συναισθηματική νοημοσύνη, γιατί αν μας το έλεγε αυτό στην κοινοβουλευτική ομάδα, θα έπαιρνε μια απάντηση από 19 ανθρώπους, όχι με 3 γράμματα κεφαλαία. Και δεν μπορεί να μην καταλαβαίνει πώς τον αντιπολιτεύεται η Δημοκρατική Συμπαράταξη. Συνεπώς, και δεν μπορεί και να μην καταλαβαίνει τι του είπε η κυρία Γεννηματά και ποια είναι και η πολιτική μας από το 2012 με 2 προέδρους διαφορετικούς απέναντι στον ΣΥΡΙΖΑ και στο υπόλοιπο πολιτικό σκηνικό. Εμείς δεν υποστηρίζουμε τη λογική των αδύναμων κυβερνήσεων. Οι αδύναμες κυβερνήσεις έχει αποδειχθεί ότι τελειώνουν γρήγορα τη δουλειά τους. Εμείς θέλουμε απόδειξη πολιτικής σταθερότητας. Μια κυβέρνηση που να στηρίζεται σε πάνω από 200 βουλευτές. Και πάνω απ' όλα, αυτά δεν μπορεί να γίνουν τώρα. Αυτά χρειάζονται πια εκλογές. Ας όψεται ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Καμένος, με τον δεύτερο να κάνει και face control σε εμάς, αλλά και με τον πρώτο να αποπειράται να κάνει face control σε εμάς. Ας θυμηθούν τι λέγαναν τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο του 2015. Ή μας τελειώνουν ή τους τελειώνουμε. Λοιπόν, τελειώνουν αυτοί. Να είστε καλά, κύριε Λοβέρδο, ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα.